λειτουργία Μέγαζορ. Ένα Bluehead! Βέβαια, αφού είναι δουλειά του Grow. Φαίνεται ότι πρέπει να μπω στη δράση. Αρκετά! Εντάξει! Ωμέγα Μαξ, περιστροφή! Χαίρομαι που τελείωσε. Μύρλοκ! Είναι καιρός να συναντήσετε τους φίλους σας. Όχι! Όχι, τι συμβαίνει! Όχι! Τζακ! Όχι! Κατάλαβα. Οι δύο καθρέφτες του κάνουν άπειρες ανακλάσεις που παγιδεύουν τους ανθρώπους μέσα. Πρέπει να τους σπάσω. Α, καλώς ήρθες. Εντάξει, Μύρλοκ, άφησέ τους. Φαίνεται ότι ξέρεις ποιος είμαι, αλλά δεν σε έχω συναντήσει ποτέ. Τότε θα σου συστηθώ. Είμαι αυτός που θα σε στείλει πίσω στη φυλακή. Και ποιος είναι αυτός ο νέος Ranger που νομίζει ότι μπορεί να με αντιμετωπίσει? Είμαι η δύναμη από το μέλλον. SPD Ranger Omega. Ranger από το μέλλον. Τι λία. Διόλου περίεργο που ο Groom θέλει να σε πιάσω. Κάνεις λάθος. Εσύ θα έρθεις μαζί μου. Τώρα ελευθέρωσε τους φίλους μου. Γιατί δεν έρχεσαι να τους πάρεις εσύ? Κανένα πρόβλημα. Δεν είσαι τίποτα το ξεχωριστό. Όλα τέλειωσαν, Ranger. Το μέλλον δεν φαίνεται καλό για σένα. Μόρφερ Ωμέγα, ηλεκτρική λειτουργία. Καλή προσπάθεια. Μύρλοκ! Είσαι δειλός. Φανερώσου. Κοίτα. Τι? Κοίτα τη μοίρα σου. Παιδιά! Όχι. Πρέπει να τους βγάλω από εκεί. Μα πώς? Σκέψου. Είναι ώρα να πας με τους φίλους σου. Δεν πρόκειται να συμβεί. Έλα να με πολεμήσεις. Έλα! Τώρα θα ολοκληρώσω το σετ με τους Rangers για να το δωρήσω στον Αυτοκράτορα. Πες στον Groom ότι οι Rangers δεν πάνε πουθενά. Κουράγιο! Δείξ' του! Τέλειωσαν τα παιχνίδια. Άγγελα, έλα!
Έλα, μπορείς να τον νικήσεις. Λυπάμαι, Rangers. Έδωσε καλή μάχη, αλλά τώρα θα έρθει μαζί σας. Κάνει ανάκλαση σε αυτό! Όλα τελείωσαν. Τέλεια! Παιδιά, είστε καλά? Ναι. Ελάτε, ας το πιάσουμε μια για πάντα. Ανόητοι Rangers, δεν καταλαβαίνετε. Αν με πιάσετε, θα δραπετεύσω ξανά. Ρωτήστε αυτόν. Είναι άχρηστος, ακριβώς όπως ο πατέρας του. Αυτό είναι ψέμα. Ο μπαμπάς του Sky ήταν καταπληκτικός Ranger. Ναι, το ίδιο κι αυτός. Είναι ο καλύτερος. Ακριβώς. Είμαστε περήφανοι που πολεμάμε στο πλευρό του. Τι συγκινητικό. Όμως ακόμα δεν έχει τις ικανότητες για να με νικήσει. Αυτό θα το δούμε. Ορίστε. Πάρ' το. Τι? Πρέπει να τον πιάσεις εσύ. Κάντο για τον πατέρα σου. Είσαι σίγουρος? Πήγαινε. Αυτό είναι για σένα, μπαμπά. SPD, επίγον! Ό,τι χρώμα Ranger και να είσαι, θα χάσεις. Δεν νομίζω. SPD, Battleizer! Σιωπηλή λειτουργία, ενεργοποίηση. Σε περιμένω. Battleizer, υπερηχετική λειτουργία. Battleizer, λειτουργία 2. Ολοκληρώθηκε. Τι? Θα δραπετεύσω και πάλι. Απενεργοποίηση. Ναι! Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο, Σκάι! Τα κατάφερες! Φανταστικό, Sky. Φανταστικό. Το απόλαυσες, Piggy. Λοιπόν, βλέπω ότι επέζησες από το πηγάδι. Ήταν απέσιο. Οι αράχνες, τα φίδια, η μυρωδιά, η φρίκη που είδα. Όμως φτάνουν τα ωραία πράγματα. Αυτοκράτορα, κατάλαβα ότι εσύ είσαι ο αληθινός μου ηγέτης. Μόνο εσύ. Σου προσφέρω λοιπόν τη ζωή μου, την υποταγή μου. Θα κάνω τα πάντα. Θα δώσω όλη μου τη δύναμη για να σε βοηθήσω να νικήσεις την SPD. Τέλεια. Μοργάνα, αυτή είναι η αρχή της νέας μας επίθεσης στον πλανήτη Γη. Ο Μύρλοκ φυλακίστηκε στις εγκαταστάσεις του Βάρινοξ 12. Τέλεια. Ο ήλιος δεν φτάνει σε αυτό το πλανήτη. Δηλαδή καμιά ανάκλαση. Κι έτσι, καμία ευκαιρία να τραπετεύσει. Μπράβο, Rangers! Και Sky, σου ζητώ συγγνώμη που δεν σε ενημέρωσα για όλες τις λεπτομέρειες. Είσαι καλός Ranger και δεν θα ξανακάνω το ίδιο λάθος. Ευχαριστώ, κύριε.
Αυτό είναι... Του μπαμπά μου. Ξέρω ότι θα ήταν περήφανος για σένα αν σε έβλεπε σε δράση σήμερα. Κατά ένα περίεργο τρόπο, ένιωθα πως ήταν μαζί μου. Ευχαριστώ. Στο χρωστάω. Τίποτε, φίλε μου. Λοιπόν, πώς ένιωσες που έγινες επιτέλους κόκκινος? Ήταν ωραίο να είμαι κόκκινος, αλλά είμαι περήφανος που είμαι μπλε, Ρέιτζερ. Αλήθεια? Ναι, ξέρεις, Τζακ, οι ήρωες είναι σε όλα τα χρώματα.